Ο Ιζούλη Τζόρνταν, θα το κάνει. Κάνει ένα Τζόρνταν. Και πού. Ο Ιζούλη Τζόρνταν. Όχι, αυτός έκανε το Τζόρνταν, είστε το Αποπούλες και κόβει. Βαλακάρι, το πήρε. Όσο. Έτσι. Μπράβο, αυτό. Πάμε. Έτσι. Μπράβο. Εννοείται ότι αυτό είναι κτήμα που μπαίνει μέσα, έτσι. Διαισθητικό. Διαισθητικό. Ο Κώστας απλώς το κρατάει τώρα. Πάμε. Έτσι. Λοιπόν. Και κάνω ένα ούρα εδώ. Έτσι. Αυτό. Τώρα, απέκουσε από εδώ και κάνω ένα μαβάτι εκεί πέρα. Έτσι! Μπράβο. Πάμε. Έτσι! Ένα ούρα. Έτσι! Ούρα με το πόδι. Έτσι! Μπράβο, αυτό. Μπράβο. Πάρα πολύ τώρα. Έτσι! Μπράβο. Κάνε το μπροστά. Έτσι! Μπράβο. Αυτό. Άλλη μια φορά. Έτσι! Τα ούρα έχουν νόημα όταν είναι εκεί, έτσι. Πώς. Έτσι!